Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε τον κύριο Αθανάσιο Πλεύρη. Μισό λεπτό κύριε Πλεύρη. Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε λοιπόν τον κύριο Αθανάσιο Πλεύρη, στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Πλεύρη, καλησπέρα. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ που είστε για άλλη μια φορά στην παρέα του Ράδιο Αττική. Λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσω με μια απλή ερώτηση, κύριε Πλεύρη. Με μια απλή ερώτηση που θέλω να μου απαντήσετε με το χέρι στην καρδιά. Ποιος κυβερνά, η Τρόικα ή η κυβέρνηση Σαμαρά? Ποιος κυβερνά αυτόν τον τόπο τελικά? Κοιτάξτε τι γίνεται. Τον τόπο τον κυβερνάει η κυβέρνηση Σαμαρά και η ελληνική κυβέρνηση, αλλά προφανέστατα όταν έχεις αναλάβει κάποιες δεσμεύσεις και παίρνεις χρήματα με κάποιους όρους, υπάρχει λόγος στο κομμάτι της οικονομικής πολιτικής. Δηλαδή μπορεί αύριο η κυβέρνηση, αν θέλει, να πει ότι εγώ δεν θέλω να συνεχίσω το πακέτο στήριξης, δεν μπορώ να ακολουθήσω αυτόν τον δρόμο, σταματώ. Προφανέστατα η κυβέρνηση βρίσκεται σε συνεννόηση με την Τρόικα από τη στιγμή που έχει αποδεχθεί ότι θα παίρνει χρήματα από το μηχανισμό στήριξης. Είναι σαν να το πω απλά, χωρίς βέβαια το κράτος, και ποτέ δεν μπορεί ένα κράτος να είναι επιχείρηση, όταν μια επιχείρηση μπαίνει στο άρθρο 99 και την επιβλέπουν οι τράπεζες. Αυτό το πράγμα δυστυχώς ζει ο ελληνικός τόπος. Είμαστε υπό επιτήρηση στο κομμάτι της οικονομικής μας πολιτικής. Διαβάζω σήμερα ένα δημοσίευμα από κάποιο site, το οποίο λέει ότι η Τρόικα απαιτεί τα 8 από τα 11,8 δισεκατομμύρια να προέρχονται από περικοπές μισθών και συντάξεων. Αυτό το απαιτεί, εγώ προσωπικά δεν μπορώ να το καταλάβω και πιο πολύ δεν μπορώ να το δεχτώ. Ναι, κοιτάξτε τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς, από τουλάχιστον, γιατί και εγώ, για να είμαι ειλικρινής, πολύ λίγοι άνθρωποι βρίσκονται μέσα στις διαπραγματεύσεις να ξέρουν ακριβώς τι γίνεται, αλλά αυτό που φαίνεται τουλάχιστον από το ρεπορτάζ είναι ότι επειδή κατά καιρούς η χώρα είχε δεσμευτεί ότι θα κόψει από το μη μισθολογικό κόστος και δεν κατάφερε να το κάνει, είτε ότι θα πατάξει τη φοροδιαφυγή και δεν θα κατάφερε να το κάνει, φαίνεται μια αιμονή της Τρόικας αυτή τη στιγμή προς το κομμάτι που είναι σίγουρο. Δηλαδή τι είναι σίγουρο? Ξέρεις ότι άμα κοπεί ένας μισθός τι θα φτάσει στο τέλος. Η δική μου άποψη είναι ότι δεν είναι δυνατόν, τουλάχιστον στα χαμηλά εισοδήματα, είτε αυτό είναι συντάξεις είτε αυτό είναι μισθή, να γίνουν περαιτέρω περικοπές. Έχει ξεπεράσει η κοινωνία αυτό το κομμάτι ανοχής. Οπωσδήποτε υπάρχουν τομείς του δημοσίου που σίγουρα, δηλαδή λόγω χάρη εγώ το λέω ευθέως, στις ΔΕΚΟ πιστεύω ότι πρέπει να γίνει εξορθολογισμός του μισθολογίου που κακώς δεν είχε γίνει ως τώρα, και υπάρχουν και κομμάτια ΔΕΚΟ που είναι υψηλή μισθοδοσία, αλλά δεν μπορεί από την άλλη πλευρά να πάνε να πειράζονται οι χαμηλές συντάξεις, να ακούμε για άρση του αφορολογήτου που σημαίνει ότι στην πραγματικότητα τιμωρούμε έναν ελεύθερο επαγγελματία που είναι συνεπής αλλά απλώς δεν βγάζει πολλά χρήματα, δηλαδή μπορεί να δηλώνει 8-9 ευρώ και τον τιμωρούμε από το πρώτο ευρώ. Αυτά τα πράγματα ευελπιστώ ότι μέχρι την τελευταία στιγμή θα τύχουν τις καλύτερες δυνατές διαπραγμάτευσης. Αυτό ας το ελπίσουμε, κύριε Πλεύρη, γιατί από ό,τι βλέπω είναι θέματα τα οποία το Υπουργείο Οικονομικών τα θεωρεί ως κλειδί ώστε να κλείσει αυτό το πακέτο. Δηλαδή αυτό με το αφορολόγητο το θεωρεί ως κλειδί το Υπουργείο Οικονομικών για να κλείσει το πακέτο, για να πάρουμε τα καλά λόγια από την Τρόικα. Σε μια λογική ευνομούμενη πολιτεία ο στόχος είναι να έχω έναν σωστό ελεγκτικό μηχανισμό που θα πάει να πιάσει αυτό που φοροδιαφεύγει. Στην πραγματικότητα η κατάρριξη του αφορολογήτου είναι ότι ομολογεί η πολιτεία ότι δεν μπορεί να πιάσει τη φοροδιαφυγή και σου λέει επειδή δεν μπορώ να πιάσω τη φοροδιαφυγή, τους βάλω όλους τον ίδιο κουρβανά, δηλαδή και αυτούς που φοροδιαφεύγουν και δηλώνουν 10-12 ενώ στην πραγματικότητα μπορεί να βγάζουν 30.000, αλλά τιμωρούμε και αυτόν που πραγματικά βγάζει τα 8.000. Ακριβώς. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει λογική σε αυτή την προσέγγιση.
προεκλογικά η κυβέρνηση, ο Αντώνης Σαμαράς και φυσικά και η Νέα Δημοκρατία γνώριζε πολύ καλά ότι υπάρχουν αυτά τα μέτρα των 11,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ότι πρέπει να πάρει μέτρα. Προεκλογικά δεν ακούσαμε τίποτε όμως, ούτε για περικοπές συντάξεων, ούτε για περικοπές σε μισθούς, που τώρα θεωρούνται βέβαια σχεδόν, γιατί το 50% των μέτρων πριν από λίγες ημέρες το είχε εγκρίνει η Τρόικα και το άλλο 50% δεν το είχε εγκρίνει. Ακούστε, η Νέα Δημοκρατία προεκλογικά δεσμεύτηκε στην επαναδιαπραγμάτευση των όρων του μνημονίου. Προφανέστατα, γιατί η Νέα Δημοκρατία το είχε πει και αυτό, ότι η επαναδιαπραγμάτευση δεν εξαρτάται μόνο από την ελληνική πλευρά. Έβαλε κάποιους τομείς οι οποίοι είναι αντικείμενο της ελληνικής πλευράς και κάποιοι άλλοι τομείς που είναι σε συνεννόηση με την Τρόικα. Περιμένω λοιπόν να δω το σύνολο του πακέτου για να κρίνουμε εκεί πέρα σε πρώτη φάση αν κάποια ισοτμήματα έτυχαν επαναδιαπραγμάτευσης ή αν τελικά έχουμε ουσιαστικά το ίδιο πακέτο πάνω κάτω που θα είχαμε και πριν τις εκλογές. Η δική μου άποψη είναι, και την έχω πει κατά καιρούς, ότι η στήριξη και η επιλογή θα πρέπει να είναι να μην επιβαρυνθεί περαιτέρω ο ιδιωτικός τομέας. Ο ιδιωτικός τομέας είναι που μετράει 1.400.000 ανέργους, άρα δεν μπορούμε να συζητούμε για περαιτέρω πίεση, και γι' αυτό επιμένω και στο αφορολόγητο που είναι μια επιπλέον επιβάρυνση κυρίως στον ιδιωτικό τομέα, γιατί εκεί θα ισχύσει. Από την άλλη πλευρά θεωρώ ότι στο δημόσιο υπάρχει ακόμα περιθώριο περικοπών, κυρίως στο κομμάτι της πατάλης μισθολογικού κόστους, αλλά ενδεχομένως και μισθολογικού κόστους, και εκεί πέρα θα έπρεπε να γίνει η μεγαλύτερη κουβέντα. Πιστεύετε ότι τα μέτρα πρέπει να πάνε στη Βουλή για ψήφιση σαν ψήφιση με ένα άρθρο, ας πούμε, ναι? Γιατί κάτι τέτοιο ακούγεται αυτές τις μέρες. Τώρα, εδώ πέρα πρέπει να μιλάμε με ειλικρίνεια. Υπάρχει μια πλευρά που λέει στη θεωρητική της βάση ότι από τη στιγμή που είναι ένα πακέτο που είναι σύνολο για να ψηφιστεί, πρέπει να έρθουν σε ένα άρθρο, διότι από αυτό τέλος πάντων εξαρτάται η διαπραγμάτευση. Η δική μου αίσθηση είναι, και με την εμπειρία μου ως βουλευτής αυτά τα 5 χρόνια, ότι δεν μπορείς να τα βάζεις όλα τελικά σε ένα άρθρο, διότι εν τέλει θα σας πω κάτι. Θεωρώ ότι η Βουλή μπορεί να έχει ένα δικαίωμα να αποδεχθεί κάποια μέτρα σκληρά, εγώ σας λέω. Ναι. Που να θεωρεί άλλος ότι μπορεί να λυθούν, που αυτό μπορεί να είναι τα 7, τα 8 δισεκατομμύρια. Και για τα επόμενα 3 να μην μπορεί να το αποδεχτεί και να υποχρεώσει την κυβέρνηση, ενώ στα άρθρα όπως έχουν πάει, να κάνει νέα συζήτηση για να βρει από αλλού αυτά τα 3 δισεκατομμύρια. Να τα βάζει όλα σε ένα πακέτο. Στην πραγματικότητα είναι μια πίεση προς τον βουλευτή που αντιστοιχεί σχεδόν σαν σύμβολος εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση. Κατά την άποψή μου λοιπόν τα μέτρα θα έπρεπε να ήταν αναθεματικές ενότητες και έτσι να έμπαιναν ως άρθρα. Μία θεματική ενότητα είναι λόγου χάρη το κομμάτι ειδικών μισθολογίων, μία θεματική ενότητα είναι το κομμάτι της φορολογίας, και εκεί πέρα να μπορούσε και ο βουλευτής συνειδησιακά να έλεγε, γιατί εδώ όλοι έχουμε τις ευθύνες μας, ότι εγώ πιστεύω ότι πρέπει να υπάρξουν περικοπές στο δημόσιο, άρα δεν φοβάμαι, σε εισαγωγικά το φοβάμαι, να ψηφίζω αυτές τις περικοπές, αλλά διαφωνώ με τη μείωση του αφορολογική του. Αυτό για μένα θα ήταν το σωστό. Τώρα η επιλογή έχει τα χαρακτηριστικά επιλογής ότι είναι ή ένα πακέτο που το παίρνεις ή ένα πακέτο που δεν σε ενδιαφέρει και δεν το παίρνεις. Και μια τελευταία ερώτηση. Για ποιο λόγο έχει χαθεί, κύριε Πλεύρη, κατά τη δικιά σας τη γνώμη, τόσος πολύς χρόνος από τότε που εκλέχθηκε, βγήκε αυτή η κυβέρνηση, διαμορφώθηκε αυτή η κυβέρνηση, αν θέλετε, μέχρι σήμερα, χωρίς να έχουν οι πολιτικοί αρχηγοί δεν έχουν συμφωνήσει? Μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα, το πρώτο κομμάτι που ήταν το απαραίτητο και πετεύχθη ήταν το να ξανακερδίσουμε την αξιοπιστία της χώρας. Το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή ακόμα και οι χειρότεροι πολέμοι της Ελλάδος βγαίνουν και δεν συζητάνε ενδεχόμενο εξόδου της χώρας από το ευρώ. Θυμάστε άλλες φορές πριν την ψήφιση αυτών των μέτρων τι κλίμα υπήρχε? Αυτή τη στιγμή όλοι ξεκάθαρα λένε ότι η Ελλάδα είναι μέρος της Ευρωζώνης, και κατά την άποψή μου αυτό ήταν ένα κρίσιμο σημείο που θα γινόταν στην αρχή, διότι με το να
κερδιθεί αξιοπιστία ακόμα και αν ληφθούν κάποια σκληρά ενδεχομένως και άδικα μέτρα, είναι η βάση προκειμένου να υπάρξει επενδυτικό ενδιαφέρον. Όσο η νοοτροπία ήταν ότι σήμερα είναι η χώρα, αύριο δεν είναι η χώρα στην Ευρώπη, δεν ερχόταν κανένα να φέρει τα λεφτά του. Πιστεύω λοιπόν ότι το πρώτο στάδιο έχει επιτευχθεί με προσωπικό αγώνα του ίδιου του Αντώνη Σαμαρά που έχει βρεθεί στην Ευρώπη και βρίσκεται κιόλας, αλλά από εδώ και πέρα οπωσδήποτε το μεγάλο στοίχημα είναι να δώσουμε μία όθηση στην οικονομία για να διατηρήσουμε το κοινωνικό δίκτυο και το κοινωνικό ιστό. Διαφορετικά θα καταρρεύσει η κοινωνία. Θα ήθελα να σας υπενθυμίσω, κύριε Πλεύρη, ότι προεκλογικά ο Αντώνης Σαμαράς μιλούσε για σκληρή επαναδιαπραγμάτευση και μετεκλογικά είδαμε και την... Αυτή η διαπραγμάτευση είναι μια διαρκής διαδρομή. Μπορεί ενδεχομένως σε μια πρώτη φάση να επιλέγεις προκειμένου να κερδίσεις την αξιοπιστία, να μην μπεις όσο δυνατά θες. Στην πορεία όμως, και αν φέρεις κάποιο αποτέλεσμα, ενδεχομένως έχεις αυτή τη δυνατότητα. Γι' αυτό το λόγο εγώ είμαι αισιόδοξος για την πορεία. Ωραία, αφήστε με λιγάκι να τελειώσω. Στην επιστολή που έστειλε στην πρώτη σύνοδο κορυφής με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Κάρολο Παπούλια, έλεγε η επιστολή μεταξύ άλλων ότι θα τηρήσει τις δεσμεύσεις που έχει πάρει η χώρα. Αυτό... Ως προς τους δημοσιονομικούς στόχους, αυτό δεν το αμφισβητεί η Νέα Δημοκρατία, ότι πρέπει η χώρα να φτάσει σε πρωτογενή πλεονάσματα. Εμείς δεν λέμε ότι μπορούμε να παράγουμε ελλείμματα. Ως προς τους στόχους λοιπόν συμφωνούμε με το πρόγραμμα το οποίο υπάρχει. Από εκεί και πέρα ως προς τα μέσα σίγουρα μπορεί να γίνει μια συζήτηση και πρέπει να γίνει κατά την άποψή μου, και ίσως είναι η τελευταία ανοχή, αν υπάρχει και αυτή, δεν το γνωρίζω, θα το δούμε στην πορεία που θα δείξει η κοινωνία. Δηλαδή αν πάρθουν αυτά τα μέτρα, η κοινωνία τα αντέξει, η Βουλή τα περάσει και σε 3-4 μήνες εμφανιστεί πάλι η κυβέρνηση και πει ότι ξέρετε έχω μια μαύρη τρύπα, χρειάζομαι νέα μέτρα, πιστεύω ότι δεν θα υπάρχει τέτοια μέση. Πιστεύετε ότι θα το αντέξει η κοινωνία άλλη μια τέτοια μεγάλη περικοπή σε χαμηλόμισθους και σε χαμηλοσυνταξιούχους? Γιατί όπως φαίνεται εκεί θα χτυπήσει και πάλι. Να, ξέρετε, γιατί εάν χτυπήσει εκεί σίγουρα θα μιλάμε για ένα δικό τμήμα, αλλά επειδή από ό,τι λέει και το ρεπορτάζ μέχρι... Είναι το μεγαλύτερο τμήμα όμως, κύριε Πλεύρη, δεν είναι ένα μικρό τμήμα. Να δούμε ακριβώς τα μέτρα και να με ειλικρίνεια να μπορέσουμε να πούμε ποια μέτρα είναι προδήλως άδικα και ποια τέλος πάντων θα μπορούσαν να ήταν σε πολύ καλύτερη κατεύθυνση. Πριν ψηφιστούν ή μετά από την ψήφιση? Πριν ψηφιστούν, αφού Κυριακή ανακοινώνεται, από ό,τι βλέπω το προγραμματισμό μάλλον πάει για Τετάρτη-Πέμπτη ψήφιση τους, κάπως έτσι το βλέπω, άρα μπορούμε να τα πούμε. Οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να ξαναμιλήσουμε. Χάρηκα που σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πλεύρη.